Αφημένη στο έλεος της κακοκαιρίας οι δρόμοι του Ηρακλείου, με τους πολίτες να παίζουν κορώνα γράμματα την ασφάλειά τους προκειμένου να περάσουν από τις λακκούβες που καθιστούν άκρως επικίνδυνη τη διάβασή τους. Αυτές είναι τριτοκοσμικές διαδικασίες. Έρχονται δηλαδή μέσα στη βροχή και βάζουν πίσες. Αυτές την άλλη μέρα θα φύγουν. Παρακάτω είναι γεμάτο λάκκους ο δρόμος, ήρθε ο Δήμος να τα φτιάξει, δεν έκανε τίποτα στις τρύπες, όπως ήταν με το νερό, έβαλε την πίσα και την άλλη μέρα φύγανε. Λοιπόν, αυτά πληρώνουμε. Κατά τα άλλα, οι δήμαρχοι καμαρώνουν για την προοδευτικότητά τους. Την τρύπα μπορούν να την κλείσουν. Τα σκουπίδια μπορούν να τα μαζέψουν. Σε αυτό δεν μας απαντάνε. Στην πολύ παθή οδό Ηρακλή, οι οδηγοί καταβάλουν μεγάλη προσπάθεια για να μην ρίξουν τα οχήματά τους μέσα στις λακκούβες. Έχουν πέσει λακκούβες, έχουν σπάσει μερσέρ, έχουν σπάσει λάστιχο, έχουν σπάσει τροχούς. Είναι πολύ ζόρα. Εδώ ορίστε. Τα χάλια μας. Παίρνουμε έναν αυτοκίνητο και δουλεύω μια ζωή και απομένει στον δρόμο της στράτας. Να ρωτάτε μας τι έχουμε να τα πληρώσουμε. Με τις αρμόδιες υπηρεσίες να μην τοποθετούν ούτε καν την υποτυπώδη σήμανση, οι κάτοικοι έβαλαν μπροστά από τον κρατήρα που δημιουργήθηκε ένα μπιτόνι καλυμμένο με έντονο χρώμα, προκειμένου να προειδοποιούν τους διερχόμενους οδηγούς. Αν το βρέχει, είναι θάνατο. Μπορεί να σκοτώ τον ανθρώπι, μετά λένε τι κάναμε. Αυτό είναι μαρτία. Πρέπει να προχωράνε και να φτιάξει το έργο. Το στοιχειώδες δηλαδή. Δεν μπορούν να οργανώσουν. Ας πάνε στην Ευρώπη, έχω πάει και έχω δει πώς κλείνουν τις τρύπες. Ας πάνε ένα σεμινάριο να δουν πώς το κάνουν. Στον Άγιο Ιωάννη το Χωστό, η διέλευση των οχημάτων γίνεται με τεμποδίων. Χάλια, πώς μας φαίνονται. Όλο λακκούβες είναι. Πώς έχουν κολλήψει. Πρόχειρα. Δεν είναι δουλειά να φτιάχνουμε, ξέρω εγώ. Ίδια η εικόνα και στη Φοινικιά, σε δρόμους που δέχονται μεγάλο όγκο βαρέων οχημάτων καθημερινά. Όλο λακκούβες. Δεν προλαβαίνουμε να φτιάχνουμε τα αμάξια κάθε μέρα. Όλο λακκούβες. Και τώρα, ναι, έρχονται, βάζουν τα μπαλωματάκια, την επαύριο πάλι το ίδιο πράγμα. Η ταλαιπωρία χτυπάει κόκκινο και στο γιόφυρο με την οργή να ξεχυλίζει. Οι κύριοι που κάνουν αυτές τις καρέκλες και παίρνουν το ωραίο το σμινιάτικο, να έρθουν εδώ πέρα με το μηχανάκι και με το αυτοκίνητο, αλλά τι τα πληρώνουν. Τους τα πληρώνουν άλλοι, δεν τα πληρώνουν από την τσέπη τους. Μηχανάκι είναι από το πρώτο δήμο που θα κάνει πεθαμένος. Έχει τελειώσει η υπόθεση. Λακκούβες. Στην περιοχή των παλιών σφαγείων της Αλικαρνασσού, η κατάσταση είναι τραγική. Με τα κύματα να δημιουργούν σπηλαιώσεις κάτω ακριβώς από τον παραλιακό δρόμο, ενώ οι κατολισθήσεις είναι σταθερό φαινόμενο σε κάθε κακοκαιρία. Και εδώ δεν μας ρωτάει άνθρωπος. Ζούμε, αυτό έχουμε, βρωμιές έχουμε εδώ, τι δεν έχουμε εδώ. Τίποτα, κανείς δεν μας ρωτάει. Έρχονται τώρα, πότε, και βάνε μπαλώματα που τα έχουν βάλει την πίσα. Στο μεταξύ, στην Αμουδάρα, στο ίδιο εργοθεατές, οι κάτοικοι που είδαν την οδό Μακεδονίας να μετατρέπεται σε λίμνη. Η στάθμη του νερού άγγιξε το ένα μέτρο με μηχάνημα να επιχειρεί να το απομακρύνει από το σημείο. Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά. Τα νερά από πάνω την πήρησαν εδώ. Το χώρο όλο εδώ. Όλο και το δίπλα χωράφι, όλο ο χώρο έχει πλημμυρίσει. Πρέπει κάποτε αυτά να τακτοποιηθούν. Δεν ξέρω, θέλουν να μας κρατάνε όμηρους. Ο δρόμος παρέμεινε αδιάβατος από τις πρώτες πρωινές ώρες, με την κακοκαιρία κατά τη διάρκεια της ημέρας να δυσκολεύει ακόμα περισσότερο την κατάσταση.